Γεια σας, είμαι ο Ηλίας Παπαδόπουλος, υπεύθυνος τεχνικών λύσεων της Huawei και θα σας παρουσιάσω σήμερα την νέα λύση αποθήκευσης της εταιρείας μας, Luna 2215 κιλοβατόρια. Τα συστήματα αυτά ενσωματώνουν μια προηγμένη υβριδική αρχιτεκτονική ψήξης που δίνει τη δυνατότητα επιλογής μεταξύ πολλαπλών λειτουργιών ψήξης για την βέλτιστη θερμική διαχείριση και την βέλτιστη απόδοση του συστήματός μας. Η ονομαστική χωρητικότητα είναι 215 κιλοβατόρια και η ονομαστική ισχύς εξόδου 108 kW. Το σύστημα αυτό είναι σχεδιασμένο για εμπορικές και βιομηχανικές εφαρμογές και μπορεί να καλύψει οποιοδήποτε σενάριο απαιτηθεί από κάποια επιχείρηση. Αποτελείται από 4 battery pack των 54 κιλοβατορίων το κάθε ένα και έρχεται προεγκατεστημένο και προκαλωδιωμένο στον τόπο της εγκατάστασης, μειώνοντας έτσι πολύ σημαντικά το κόστος και το χρόνο εγκατάστασης του συστήματος. Η σειρά Luna 2215 κιλοβατόρια ενσωματώνει optimizer σε κάθε battery pack, ώστε να επιτυχάνουμε το βέλτιστο βαθμό απόδοσης του 91,3% round trip efficiency. Αξίζει να σημειωθεί ότι η Luna 2215 κιλοβατόρια έχει πιστοποιηθεί ως το ασφαλέστερο σύστημα αποθήκευσης από την TUV, υπογραμμίζοντας τη δέσμευση της Huawei για την παροχή αξιόπιστων και βέλτιστης απόδοσης λύσεων αποθήκευσης ενέργειας.